I knew my true love was true. Something here inside cannot be denied. Αγαπητά μου παιδιά, καθώς μελετούσα εις την Ιδίδα μου και ενώ περίπατούσα εις των κήπων, τρώγοντας χαβιάρι και αστακών, έψωμη ελέας, γιατί σήμερον είναι Παρασκευή, ημέρα νηστείας. Αμήν. Ήκουσα ήχους προερχόμενοι από τον κήπον σας, οι οποίοι με οδήγησαν κοντά σας. Πρόβατα πολλολότα, πρόβατα πολλολότα. Βρε μάλια! Αποβράσματα της κοινωνίας, αναρχικοί, ναρκωμανείς. Διαλυθείτε πριν σας πάρει ο διάολος και θα σηκώσει καθήκια του κερατά. Μα πάτε! Μανούλη, σειράς, κολλασμένοι, διαλυθείτε γρήγορα. Πριν πέσει κεραυνός και σας κάψει και κάψει και το δάσος που είναι γύρω μας. Και το κάνετε οικόπεδα, οικοπεδοφάγοι. Πάτερ μας την έσπασες. Να την κολλήσεις. Καληνύχτα, Πάτερ. Γεια σου, Μπούμπη. Καληνύχτα, Πάτερ. Μα τι μας λέει ο παπάς μου? Εγώ λέω να του πίνουμε σιγά σιγά γιατί άντε να καθαρίσεις τώρα. Καλά λες. Θέλω πάμε, Λένα. Καληνύχτα. Καληνύχτα, λες, Πάτερ. Καληνύχτα, Πάτερ. Και φτάνει να ξανακαλέσει πάλι σε πάρτι σου. Μα Λένα μου να σε ευχαριστήσω. Έλα εδώ εσύ. Θα σε εξομολογήσω. Σκύψε τέκνον μου. Όχι να σου λέω. Ότι σύγκυρο τσόλο να κάνω τσόλο. Όχι. Αυτή είναι για σένα, σου ταιριάζει. Την ευλογία μου να έχετε, παιδιά μου.